Καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα επεισόδιο, το τελευταίο επεισόδιο του πρώτου κύκλου του podcast HPV Διάλογοι, ο δρόμος προς την εξάλειψη του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας, μια σειρά επιστημονικών συζητήσεων στο πλαίσιο του Ευρωπαϊκού Προγράμματος PERTS, Partnership to Contrast HPV, υπό την αιγίδα της πρώτης υγειονομικής περιφέρειας. Στόχος μας είναι να αναδείξουμε τη σημασία της πρόληψης και της εξάλειψης του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας μέσα από επιστημονικά τεκμηριωμένες πληροφορίες και συζητήσεις με ειδικούς. Λέγομαι Εύα Σαββίδου, είμαι ιατρός και μεταπτυχιακή φοιτήτρια Δημόσιας Υγείας και Πολιτικής Υγείας. Μαζί μου έχω τη χαρά να βρίσκονται οι κύριοι Αγοραστός Θεόδωρος, καθηγητής μευτικής γυναικολογίας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, και Χατζησταματίου Κίμων, επίκουρος καθηγητής μευτικής γυναικολογίας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Σε αυτό το επεισόδιο, που ολοκληρώνει τον πρώτο κύκλο σειράς επεισοδίων, θα μιλήσουμε για τον στόχο της εξάλειψης του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας, δίνοντας μια πιο διεθνή ματιά στις πληροφορίες και στις δράσεις. Οπότε, ξεκινώντας τη συζήτηση, θα ήθελα να σας ρωτήσω ποιες είναι οι βασικές κατευθύνσεις και δράσεις του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας σχετικά με την εξάλειψη του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας. Γεια σου Εύα, ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση και την συμμετοχή. Καταρχήν, εγώ προσωπικά είχα την χαρά μαζί με τον κύριο Αγοραστό να ασχολούμαι με το θέμα της πρόληψης του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας από το 2011. Το 2018 ενθουσιαστήκαμε ιδιαιτέρως γιατί είδαμε ότι όλα αυτά τα εργαλεία τα οποία είχαν αναπτυχθεί τα τελευταία 15 χρόνια για την πρόληψη της νόσου ενσωματώθηκαν κατά κάποιο τρόπο σε μια στρατηγική που ανακοινώθηκε από τον ίδιο τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, μια στρατηγική με σκοπό την εξάλειψη του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας. Τώρα, θα πρέπει να ορίσουμε λίγο αυτά τα πράγματα με σχετική ακρίβεια για να καταλάβουμε γιατί ακριβώς μιλάμε. Δεν μιλάμε για την εξαφάνιση της νόσου. Ίσως να μην είναι δυνατόν να εξαφανιστεί εντελώς ο καρκίνος του τραχύλου της μήτρας. Παρ' όλα αυτά, η εξάλειψή του ως πρόβλημα δημόσιας υγείας είναι ιδιαίτερα σημαντική και αναφέρεται στην μείωση της ετήσιας επίπτωσης της νόσου σε έναν αριθμό κάτω των 4 νέων περιστατικών ανά 100.000 γυναίκες. Αυτός είναι ο στόχος του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, της στρατηγικής που έχει καθιερώσει για την εξάλειψη της νόσου. Έτσι, αυτό έγινε το 2018. Νομίζω και ο κύριος Αγοραστός θυμάται ότι ήμασταν πολύ ενθουσιασμένοι όταν πρωτοανακοινώθηκε αυτό. Βέβαια, στη συνέχεια ήρθε η πανδημία του COVID την επόμενη χρονιά, οπότε όλα αυτά σταμάτησαν, ο ενθουσιασμός κατακρημνίστηκε και ζήσαμε αυτά που ζήσαμε όλοι μας. Τώρα όμως έχει επανενεργοποιηθεί αυτή η στρατηγική και γι' αυτό και εμείς προσπαθούμε μέσω αυτών των επεισοδίων να κινητοποιήσουμε τους συναδέλφους, επαγγελματίες υγείας αλλά και το κοινό για να μπορέσει να επανεκκινήσει η στρατηγική και η καμπάνια της πρόληψης και να έχουμε και στην Ελλάδα αυτά τα αποτελέσματα τα οποία έχουν ήδη σε κάποια μέρη του κόσμου, σε κάποιες χώρες του κόσμου, σχετικά με την μείωση της επίπτωσης του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας. Έτσι λοιπόν οι διεθνείς πρωτοβουλίες ξεκίνησαν από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, ακολούθησαν διάφορες μεμονωμένες χώρες, ενώ στην Ευρώπη ακολούθησε ολόκληρη η Ευρωπαϊκή Ένωση κατά κάποιο τρόπο, η οποία υιοθέτησε πολύ γρήγορα την στρατηγική και επέκτηνε λίγο και τους στόχους της πρόληψης. Ναι, η περίφημη αυτή στρατηγική του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας έδωσε για πρώτη φορά στην ιατρική κοινότητα την δυνατότητα να πει ότι είναι σε θέση να εξαλείψει έναν καρκίνο. Αυτό το όνειρο που υπήρχε από πάντα, να βρεθεί το φάρμακο για τον καρκίνο. Δεν βρέθηκε βέβαια το φάρμακο, αλλά βρέθηκε ο τρόπος να προλάβουμε έναν καρκίνο και από ό,τι φαίνεται, επειδή ο HPV δεν προκαλεί καρκίνο μόνο στον τράχυλο της μήτρας, αλλά και σε άλλα όργανα, σε άντρες και γυναίκες, είναι πιθανόν στις επόμενες δεκαετίες, εάν επεκταθεί ο εμβολιασμός, ο προληπτικός εμβολιασμός σε όλα τα παιδιά, αγόρια, κορίτσια, ανά τον κόσμο, είναι πιθανόν
αρκετοί από τους καρκίνους οι οποίοι ταλανίζουν και τα δύο φύλλα όλα αυτά τα χρόνια να εξαλειφθούν. Όπως ελέγχθη, εξάλειψη σημαίνει κάτω από 4 νέα περιστατικά ανά 100.000 γυναίκες, για την περίπτωση του καρκίνου τραχύλου μήτρας, ανά έτος. Η Αυστραλία ήταν η χώρα η οποία πρώτη ενστερνίστηκε αυτή την παγκόσμια στρατηγική του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας και ήταν η πρώτη χώρα η οποία δήλωσε ότι σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα θα είναι σε θέση να εκπληρώσει αυτούς τους στόχους, τους οποίους δεν τους αναφέραμε και θα τους αναφέρω αμέσως, σε μικρό χρονικό διάστημα. Οι στόχοι λοιπόν του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας για αυτόν τον λόγο είναι οι εξής. Είναι η περίφημη στρατηγική 90-70-90. Δηλαδή, εάν μέχρι το 2030, δηλαδή 5 χρόνια από τώρα, καταφέρει μια χώρα πρώτον να έχουν εμβολιαστεί το 90% τουλάχιστον των κοριτσιών ηλικίας κάτω των 15 ετών. Δεύτερον, να έχει ελεγχθεί με HPV test το 70% των γυναικών άνω των 30 ετών και πιθανόν 2 φορές, μία σε ηλικία 35 λέει ο Παγκόσμιος Οργανισμός και μία σε ηλικία 45, δηλαδή δίνει 2 μόνο ως το ελάχιστο, 2 φορές να έχουν ελεγχθεί το 70% των γυναικών. Και τρίτος πυλώνας είναι μέχρι το 2030 το 90% των γυναικών που έχουν προκαρκινικές αλλοιώσεις ή καρκίνο να θεραπευθούν λέγε άρτης όπως πρέπει και να υπάρξει και η κατάλληλη ανακουφιστική φροντίδα των γυναικών αυτών μετά την θεραπεία. Τότε λοιπόν μια χώρα θα είναι σε θέση να φτάσει σε αυτούς τους στόχους και να εξαλείψει τον καρκίνο τραχύλου μήτρας ως πρόβλημα δημόσιας υγείας. Ξαναλέω λοιπόν ότι η Αυστραλία είχε δηλώσει το 2035 ότι θα είναι σε θέση να φτάσει αυτούς τους στόχους και να εξαλείψει τον καρκίνο τραχύλου μήτρας, αλλά στην πορεία υπάρχουν χώρες οι οποίες την ξεπέρασαν. Φερρυπίν η Σουηδία έχει δηλώσει ότι πολύ πιθανόν μέχρι το 2030 θα έχει φτάσει τους στόχους αυτούς. Οι Ηνωμένες Πολιτείες υπολογίζουν γύρω στο 2040 με 45, η Νορβηγία το ίδιο, ο Καναδάς γύρω στο 2048. Έχουμε κάνει και εδώ στην Ελλάδα μία θεωρητική μελέτη μοντέλου για το τι θα μπορούσε να γίνει στην Ελλάδα εάν η Ελλάδα μέχρι το 2030 καταφέρει αυτούς τους στόχους και όντως η μελέτη έδειξε ότι και εδώ θα μπορούσε μέχρι το 2047 να φτάσουμε τον επιδιωκόμενο στόχο της εξάλληψης του καρκίνου τραχύλου μήτρας. Έτσι λοιπόν όλοι θα έλεγε κανείς οι υφήλιος αυτή τη στιγμή, οι χώρες δηλαδή προσπαθούν όλες να μπουν σε αυτό τον αγώνα δρόμου, να προλάβουν η μια πιο γρήγορα από την άλλη να καταφέρει αυτό το στόχο. Βέβαια το πιο σημαντικό από όλα είναι το θέμα του εμβολιασμού και για τις χώρες του τρίτου κόσμου, του λεγόμενου τρίτου κόσμου, υπάρχουν εκστρατείες από πάρα πολύ μεγάλες οργανώσεις και από διάφορα ιδρύματα να δοθεί η δυνατότητα να εμβολιαστούν τα μικρά παιδιά έγκαιρα και χωρίς κόστος. Υπάρχουν δηλαδή τα διάφορα ιδρύματα που δίνουν χρήματα για αυτό το σκοπό. Είναι προφανές ότι οι χώρες αυτές είναι το κύριο βάρος της νόσου, δηλαδή 70 με 80% του καρκίνου τραχύλου μήτρας είναι στις χώρες της υποσαχάριας Αφρικής και ορισμένων κρατών της Λατινικής Αμερικής. Εν πάση περιπτώσει όμως, οι χώρες οι οποίες είναι σε θέση να φτάσουν γρήγορα τους 3 αυτούς στόχους θα πρέπει να τρέξουν όσο μπορούν περισσότερο και υπάρχει η δυνατότητα μέσα σε 10, 20, 30 χρόνια να εξαλειφθεί τουλάχιστον ένας από τους πιο σημαντικούς καρκίνους που ταλανίζει τις γυναίκες σε όλο τον κόσμο. Για να προσθέσω και κάτι, Εύα, σχετικά με αυτά που είπε ο κύριος Αγοραστός, ότι οι 3 αυτοί πυλώνες που θα οδηγήσουν στην εξάλειψη του καρκίνου τραχύλου της μήτρας βασίζονται στη χρήση 3 όπλων κατά κάποιο τρόπο. Ο πρώτος πυλώνας βασίζεται στο εμβόλιο. Το πρώτο όπλο είναι το εμβόλιο και το σημαντικότερο. Ο δεύτερος πυλώνας
σε κάποιο τεστ πρόληψης το οποίο θα εφαρμόζεται στον ασυμπτωματικό πληθυσμό, που υπάρχει επίσης, είναι ευρέως διαθέσιμο, ένα τεστ υψηλής διαγνωστικής ακρίβειας, όπως είναι το HPV DNA test. Και το τρίτο όπλο είναι η θεραπεία των προκαρκινικών βλαβών και του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας. Για τη θεραπεία των προκαρκινικών βλαβών γνωρίζουμε πολλά πράγματα. Υπάρχει μια πολύ αποτελεσματική χειρουργική αντιμετώπιση αυτών των βλαβών, μια εύκολη μικροεπέμβαση, η οποία μπορεί να γίνει ακόμα και σε εξωτερική βάση με τοπική αναισθησία, είναι η κονοειδής εκτομή του τραχύλου της μήτρας. Και όσον αφορά την αντιμετώπιση του διηθητικού καρκίνου, εδώ είναι λίγο πιο περίπλοκα τα πράγματα, διότι το όπλο είναι ένας συνδυασμός ανάλογα με την περίπτωση χειρουργικής αντιμετώπισης ή ακτινοθεραπεία σε συνδυασμό με χημειοθεραπεία, ανάλογα με το στάδιο της νόσου. Τώρα το θέμα είναι κατά πόσο οι γυναίκες έχουν πρόσβαση σε όλες αυτές τις θεραπείες και κατά πόσο τα υφιστάμενα θεραπευτικά κέντρα καλύπτουν τις ανάγκες της κάθε χώρας, αλλά αυτά θα τα συζητήσουμε στη συνέχεια. Οπότε, συνδέοντας και το παρόν επεισόδιο με τα προηγούμενα, είπατε ότι έχουμε 3 βασικά εργαλεία, 3 βασικά όπλα: τον εμβολιασμό, τον προσυμπτωματικό έλεγχο και την έγκαιρη θεραπεία, με στόχο την επίτευξη του στόχου της εξάλειψης και των υποστόχων 90-70-90. Σκέφτομαι όμως ότι υπάρχουν και πολλά εμπόδια στην εφαρμογή των στρατηγικών εξάλειψης του καρκίνου του τραχύλου μήτρας. Οπότε θα θέλατε λιγάκι να αναφερθούμε σε ποια είναι αυτά τα κυριότερα εμπόδια και πώς θα μπορούσαμε ουσιαστικά να τα υπερκεράσουμε προκειμένου να επιτύχουμε την πρόοδο και τελικά την επίτευξη του στόχου. Πρέπει να τα ξεχωρίσουμε. Καταρχήν, όσον αφορά τον πρώτο πυλώνα και τον HPV εμβολιασμό, ο στόχος μας είναι η αύξηση της εμβολιαστικής κάλυψης. Τώρα, το γιατί αυτή η εμβολιαστική κάλυψη δεν αυξάνεται είναι ένα πολύ μεγάλο ζήτημα που έχει διερευνηθεί αρκετά διεθνώς και οφείλεται σε διάφορες αιτίες. Έχει διάφορες αιτίες. Άρα λοιπόν ο στόχος είναι η αύξηση της κάλυψης, το εμπόδιο είναι η μη συμμετοχή στο εμβολιαστικό πρόγραμμα και η πρόκληση αφορά την πολιτεία και τους επαγγελματίες υγείας, πώς μπορεί να συνεισφέρει, με ποιους τρόπους μπορεί να συνεισφέρει μέσω της χρήσης της επιστήμης εφαρμοστικότητας, θα λέγαμε, το πώς θα μπορέσει να οδηγήσει στην αύξηση αυτής της συμμετοχής από το κοινό. Τώρα, τρόποι υπάρχουν πολλοί, κυρίως χρειάζεται μια συνεχής καμπάνια, μια συνεχής χρηματοδότηση του εμβολιαστικού προγράμματος, κάτι το οποίο στη χώρα μας υπάρχει. Όχι τόσο η καμπάνια, αλλά το εμβολιαστικό πρόγραμμα και η χρηματοδότησή του είναι, θα έλεγα, ικανοποιητικά αυτή τη στιγμή. Και το πολύ σημαντικό είναι η συνεισφορά των επαγγελματιών υγείας σε αυτό τον τομέα, οι οποίοι έχει αποδειχθεί ότι αποτελούν μια παράμετρο καθοριστική για την αποδοχή του HPV εμβολιασμού από τις γυναίκες και από τις μητέρες των παιδιών. Στο δεύτερο πυλώνα υπάρχουν και εκεί πολλές προκλήσεις. Μπορεί να μας αναλύσει ο κύριος Αγοραστός. Ναι, οι κύριες προκλήσεις είναι ότι, όπως είπαμε και στο προηγούμενο σχετικό podcast, ότι θα πρέπει να υπάρχει οργανωμένο πρόγραμμα σε κάθε χώρα, το οποίο να ακολουθούν οι επαγγελματίες υγείας και να πείθουν τις γυναίκες ή και τους άντρες αύριο, αν υπάρξει ένα παρόμοιο πρόγραμμα για κάποιον άλλο καρκίνο του προκτού, φερρυπίν ή του στοματοφάρυγγα. Θα πρέπει λοιπόν να είναι δωρεάν, οργανωμένο, μακροπρόθεσμο και χρηματοδοτούμενο πρόγραμμα, το οποίο να καλύπτει τις ανάγκες. Επαναλαμβάνω το εξής, ότι εάν καταφέρουμε να πείσουμε τους γονείς να εμβολιάσουν τα παιδιά τους σε μικρές ηλικίες, τότε σε μερικές δεκάδες χρόνια δεν θα υπάρχει πλέον ανάγκη αφενός μεν να γίνεται ο προσυμπτωματικός έλεγχος, γιατί ο κίνδυνος θα είναι πάρα πολύ μικρός. Θα υπάρχει και η λεγόμενη ανοσία γέλης, έτσι όταν όλα τα
αν όχι όλα, τα περισσότερα άτομα είναι εμβολιασμένα, τότε ο κίνδυνος μετάδοσης του ιού είναι πολύ μικρότερος. Θα ήθελα στο σημείο αυτό να πω το εξής. Το θέμα του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας είναι ένα θέμα το οποίο ίσως όχι σε όλες τις κοινωνίες, αλλά σε αρκετές κοινωνίες δεν είναι κάτι το οποίο η γυναίκα το προσλαμβάνει στην πραγματική του διάσταση και δεν καταλαβαίνει τον πραγματικό κίνδυνο. Και αυτό διότι υπάρχουν ακριβώς αυτές οι ανισότητες μεταξύ των κοινωνιών. Οι γυναίκες φερειπίν στην Αφρική δεν είμαι σίγουρος αν γνωρίζουν τι είναι ο τράχυλος της μήτρας και τι ακριβώς πρέπει να γίνει για να προλάβει κανείς μια τέτοια εξέλιξη. Έτσι λοιπόν θα πρέπει τουλάχιστον για τη δική μας κοινωνία εδώ να πούμε το εξής, ότι αυτό που έχει καθιερωθεί και γνωρίζουν όλες οι γυναίκες πλέον είναι ότι πρέπει να κάνουν τον λεγόμενο ετήσιο έλεγχο. Αυτός ο λεγόμενος ετήσιος έλεγχος των γυναικών βασίστηκε όλα τα προηγούμενα χρόνια κατ' ουσίαν στο ότι δέχθηκε ο γυναικείος πληθυσμός στη χώρα μας ότι ναι, υπάρχει μία εξέταση την οποία πρέπει να την κάνει κάθε χρόνο και αυτή η εξέταση ήταν το τεστ Παπα-Νικολάου, χωρίς να ξέρει καλά τι ακριβώς είναι το τεστ Παπα-Νικολάου και τι ακριβώς προλαμβάνει, για τι πρέπει να γίνεται. Έτσι λοιπόν πρέπει να πούμε ότι όλες οι γυναίκες αυτή τη στιγμή νιώθουν ότι από την ηλικία των 20 ετών και πάνω ότι υπάρχει ένα πρέπει που πρέπει να κάνουν, μια απειλή που υπάρχει στον αέρα και πρέπει κάθε χρόνο να ελεγχθούν για να προλάβουν κάτι που δεν ξέρουν και καλά τι είναι αυτό το κάτι. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, θέλω να πω ότι δεν πρέπει να βλέπουν οι γυναίκες τον καρκίνο τραχύλου μήτρας σαν κάτι το σπάνιο που ούτε ξέρουμε τι είναι και δεν έχω ακούσει και τη διπλανή μου, τη γειτόνισσα να έχει πάθει κάτι τέτοιο κλπ. Αλλά αυτό που υπάρχει και είναι μια δαμόκλειος σπάθη που επικρέμαται πάνω από όλες τις γυναίκες είναι αυτό ο κίνδυνος ότι κάτι συμβαίνει και πρέπει να πάω να ελεγχθώ. Αυτό λοιπόν, αυτή τη δαμόκλειο σπάθη είναι σε θέση να την εξαλείψει πλήρως η νέα πρακτική με τον εμβολιασμό σε έγκαιρη ηλικία και με τον προσυμπτωματικό έλεγχο ανά πενταετία. Δηλαδή η γυναίκα, ας το πούμε έτσι, στην Ελλάδα μετά από 15 χρόνια θα ξέρει ότι εφόσον έχει εμβολιαστεί θα χρειαστεί 1 ή 2 φορές στη ζωή της να πάει να κάνει ένα τεστ για τον τράχυλο της μήτρας. Και ένα σχόλιο να συμπληρώσω για τον τρίτο πυλώνα, για τον πυλώνα της θεραπείας, ο οποίος βασίζεται, όπως είπαμε, στην θεραπεία της προκαρκινικής βλάβης, η οποία είναι μια σχετικά απλή επέμβαση, γίνεται μια απλή επέμβαση που είναι η κονοειδής-εκτομή του τραχύλου, όπως είπαμε, και στη θεραπεία του διθυκού καρκίνου, που τα πράγματα εδώ είναι λίγο πιο περίπλοκα. Τώρα, εδώ η πρόκληση είναι η ίδρυση ή η συντήρηση κέντρων εξειδικευμένων γυναικολογικών, ογκολογικών κέντρων, τα οποία μπορούν να διαχειριστούν ακριβώς τις περιπτώσεις με διθυκό καρκίνο του τραχύλου της μήτρας αποτελεσματικά και ικανοποιητικά. Αυτό δεν είναι κάτι τόσο δεδομένο, ούτε κάτι τόσο εύκολο. Ευτυχώς υπάρχουν επιστημονικές εταιρείες όπως είναι η Ευρωπαϊκή Εταιρεία Γυναικολογικής Ογκολογίας, που θέτουν τις προδιαγραφές για την πιστοποίηση διαφόρων γυναικολογικών κέντρων ως κέντρων αντιμετώπισης του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας και εκπαιδευτικών κέντρων για νέους γυναικολόγους ογκολόγους, και φυσικά θέτουν και τις ποιοτικές προϋποθέσεις για την χρήση της ακτινοθεραπείας σε συνδυασμό με χημειοθεραπεία, ούτως ώστε να υπάρχουν επαρκή κέντρα σε μια χώρα που μπορούν να εξυπηρετήσουν τον πληθυσμό που νοσεί από καρκίνο του τραχύλου της μήτρας. Άρα και εδώ υπάρχουν πολλές προκλήσεις όσον αφορά την θεραπεία και μάλιστα πολύ μεγαλύτερες είναι όλες αυτές οι προκλήσεις στις χώρες που έχουν χαμηλό ακαθάριστο εθνικό προϊόν, χαμηλά εισοδήματα, στις
στις φτωχότερες χώρες ουσιαστικά, όπως ανέφερε ο κύριος Αγοραστός, ειδικά στις χώρες της Αφρικής, οι οποίες μάλιστα είναι αυτές που έχουν και τη μεγαλύτερη ανάγκη από την ύπαρξη τέτοιων κέντρων, αλλά και φυσικά από την ύπαρξη προληπτικών προγραμμάτων. Αναφέρατε νωρίτερα ότι σύμφωνα με προγνωστικά μοντέλα η Ελλάδα θα επιτύξει τον στόχο της εξάλειψης το 2047, το οποίο η αλήθεια είναι στο μυαλό μου ακούγεται αρκετά μακρινό και σίγουρα πιο μακριά από το 2030 που έχει τεθεί ο παγκόσμιος στόχος. Και συζητήσαμε σε προηγούμενα επεισόδια ότι αφενός υπάρχει ο εμβολιασμός, ο HPV εμβολιασμός, κυρίως για μικρά παιδιά, διατίθεται δωρεάν. Απ' την άλλη δεν έχουμε στην Ελλάδα οργανωμένα προγράμματα screening. Οπότε σκέφτομαι και θα ήθελα να σας ρωτήσω ποιες πολιτικές, ποιες στρατηγικές πρέπει να εφαρμοστούν στην Ελλάδα προκειμένου να επιταχύνουμε την πρόοδο για την επίτευξη του στόχου. Ναι, ευχαριστώ. Ακριβώς αυτή είναι η πιο σημαντική συζήτηση. Τι θα κάνουμε εδώ στη χώρα μας. Καταρχάς αυτό το ότι μέχρι το 2030, 35, 40 ορισμένες προηγμένες χώρες θα καταφέρουν να πιάσουν το στόχο, ας το δεχθούμε σαν μια πρόκληση να κάνουμε και εμείς κάτι για να φτάσουμε και εμείς περίπου εκεί. Το 47 δεν είναι μακριά. Το 2047 εγώ δεν θεωρώ ότι είναι καθόλου μακριά. Παρόλα αυτά, για να φτάσουμε μέχρι εκεί πρέπει μέχρι το 30 να πιάσουμε τους στόχους. 90% των κοριτσιών να εμβολιαστούν, 70% των γυναικών να ελεγχθούν και 90% των γυναικών που νοσούν από καρκίνο τραχείλου μήτρας να θεραπευτούν σωστά. Αυτή τη στιγμή, χωρίς και πάλι να έχουμε επίσημα στατιστικά στοιχεία, όπως σας είπα, αυτό είναι μια πληγή στην Ελλάδα, θεωρούμε με βάση ορισμένες ενδείξεις ότι το ποσοστό κάλυψης των κοριτσιών κάτω των 15 ετών με το εμβόλιο του κατά του HPV είναι γύρω στο 50%, ίσως και λίγο χαμηλότερο. Άρα έχουμε πολύ μεγάλο δρόμο μπροστά μας για να φτάσουμε στο 90%. Η εμβολιαστική κάλυψη των άλλων εμβολίων στην Ελλάδα είναι πολύ ικανοποιητική. Το μοντέλο του εμβολιασμού των παιδιών από τους παιδιάτρους, το οποίο υπάρχει στην Ελλάδα, λειτουργεί και λειτουργεί πολύ καλά. Δηλαδή σε άλλα νοσήματα έχουμε μια πολύ υψηλή εμβολιαστική κάλυψη. Ας ελπίσουμε ότι θα καταφέρουν οι συνάδελφοι παιδίατροι να αυξήσουν αυτό το ποσοστό, αρκεί βέβαια να γίνει από την πλευρά της πολιτείας μια πιο οργανωμένη ενημέρωση όλου του κοινού. Δηλαδή θα πρέπει οι γονείς να ενημερωθούν. Δεν υπάρχει επίσημη ενημέρωση από το κράτος ως προς τον εμβολιασμό αυτόν. Φερειπίν ακούμε σήμερα και βλέπουμε και στην τηλεόραση για τον εμβολιασμό εναντίον του καρκίνου του πνεύμονα ή φερειπίν για τον εμβολιασμό εναντίον του έρπιτα και διάφορες τέτοιες καταστάσεις. Λοιπόν, αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να τα αναλάβει η πολιτεία και όταν τα αναλάβει η πολιτεία έχει και εμπιστοσύνη ο πολίτης ότι εφόσον το λέει η πολιτεία έτσι πρέπει να γίνει. Άρα χρειάζεται έντονη ενημέρωση του κόσμου για να προχωρήσει ο εμβολιασμός. Το θέμα του προσυμπτωματικού ελέγχου επίσης χρειάζεται ενημέρωση. Η γυναίκα, λυπάμαι που το λέω, στην Ελλάδα οι περισσότερες γυναίκες δεν γνωρίζουν τι είναι το HPV DNA test. Άρα λοιπόν πώς θα πάνε να το ζητήσουν ή τι θα καταλάβουν από το SMS που θα τους έρθει, ότι μια γυναίκα επάνω στο ελαττοχώρι φερειπίν δεν ξέρω πού θα πάει και τι θα καταλάβει από αυτό το SMS που θα λάβει στο κινητό της. Χρειάζεται ενημέρωση. Οι συνάδελφοι, οι γυναικολόγοι, γενικότερα οι επαγγελματίες υγείας και οι μοριακοί βιολόγοι και οι παθολογοανατόμοι κλπ. Είναι όλοι ευαισθητοποιημένοι και όλοι συμμετέχουν σχετικά σε υψηλό ποσοστό στο πρόγραμμα αυτό που προλαμβάνω, αλλά πρέπει οι γυναίκες και γενικά το ευρύ κοινό να ενημερωθεί. Τρίτον, όπως ελέγχθη από τον κύριο Χατζησταματίου, το θέμα της θεραπευτικής προσέγγισης είναι επίσης ένα θέμα στην Ελλάδα που δεν έχει καλυφθεί. Δεν υπάρχουν ογκολογικά κέντρα που να καλύπτουν όλη την επικράτεια, δηλαδή κάποιος στο Διδημότυχο δεν είναι σίγουρο μια γυναίκα με καρκίνο τραχείλου μήτρας πού θα χειρουργηθεί και πώς θα χειρουργηθεί. Δεν υπάρχουν δομές, δεν υπάρχουν
δεν υπάρχει πρόνοια για αυτά τα άτομα να κατευθυνθούν και να ακολουθηθεί η κατάλληλη θεραπεία σε κατάλληλα κέντρα και η κατάλληλη φροντίδα μετά από την θεραπεία. Άρα λοιπόν η Ελλάδα έχει να κάνει πολλή δουλειά και το πιο σημαντικό απ' όλα είναι ότι η πιο σημαντική παράμετρος που είναι ο εμβολιασμός δυστυχώς υπολείπεται σήμερα. Εκεί πρέπει να δοθεί η μεγάλη φροντίδα του κράτους. Και να διευκρινίσω κάτι σχετικά με αυτά που είπε ο κύριος Αγοραστός, αναφέροντας ότι στην Ελλάδα έχει υπολογιστεί ότι θα μπορούσαμε να εξαλείψουμε τον καρκίνο τραχύλου της μήτρας μέχρι το 2048. Αυτό σημαίνει, θα συμβεί μάλλον με βάση το μοντέλο, υπό την προϋπόθεση ότι σήμερα θα ικανοποιηθούν αυτοί οι 3 στόχοι για την εξάλειψη. Δηλαδή ότι σήμερα θα έχουμε 90% εμβολιαστική κάλυψη, σήμερα θα έχουμε... Το 30. Ναι, το 30, μέχρι το 30. Θα έχουμε 70% κάλυψη προσωπικού ελέγχου και 90% θεραπεία. Αυτή τη στιγμή, αν δεν καλύψουμε αυτούς τους στόχους έως το 30, δεν μιλάμε για 2048 προφανώς, μιλάμε για πολύ πιο μακριά. Και όπως αντιλαμβανόμαστε από αυτά που ελέγχθησαν, είμαστε μακριά από αυτούς τους στόχους στην Ελλάδα. Υπάρχουν παραδείγματα από άλλες χώρες που έχουν σημειώσει μεγαλύτερη πρόοδο προς την επίτευξη των στόχων, τα οποία θα μπορούσαμε να υιοθετήσουμε, να εφαρμόσουμε και στη χώρα μας? Βεβαίως υπάρχουν παραδείγματα και υπάρχουν παραδείγματα και από χώρες που είναι παρόμοιες με την Ελλάδα. Αυτή τη στιγμή στην Πορτογαλία το ποσοστό εμβολιαστικής κάλυψης είναι 94%. Και στο Ουσμπεκιστάν, με φροντίδα βέβαια του κράτους, το ποσοστό είναι 93%. Εκεί, για να φτάσει στο Ουσμπεκιστάν στο 93%, έγινε μια συντονισμένη προσπάθεια από πλευράς του κράτους εκεί. Έτσι δεν είναι, αλλιώς δεν θα έφτανε ο πληθυσμός σε τέτοια ποσοστά. Ωραία. Γιατί αυτό που έγινε εδώ στην Ελλάδα πριν από 3 χρόνια με τον κορονοϊό, με αυτή την καμπάνια ενημέρωσης η οποία ήταν εντατικότατη από την πλευρά της πολιτείας, έπεισε τον κόσμο και καταλήξαμε στο να έχουμε τα επιδιωκόμενα αποτελέσματα, γιατί να μην μπορεί να επαναληφθεί και για το θέμα του καρκίνου τραχύλου μήτρας που έχουμε το εμβόλιο, αλλά και σε άλλες περιπτώσεις. Δεν μιλώ μόνο γι' αυτό. Η πολιτεία δηλαδή δεν πρέπει να αφήσει το θέμα της ενημέρωσης του κοινού μόνο στους επαγγελματίες υγείας. Οι επαγγελματίες υγείας κάνουν ό,τι μπορούν, αλλά προφανώς δεν φτάνει. Γιατί το εμβόλιο αντίον του HPV εισήχθη στην Ελλάδα και άρχισε να εφαρμόζεται από το 2008. Εδώ στη Θεσσαλονίκη είχαμε ακριβώς την πρώτη αναγγελία της χορηγίας του εμβολίου από τον τότε υφυπουργό. Λοιπόν, έχουν περάσει αυτή τη στιγμή 16-17 χρόνια και είμαστε στο 50%. Και θέλουμε μέχρι το 30% να φτάσουμε στο 90%. Δεν γίνεται μόνο με τους επαγγελματίες υγείας, πρέπει η πολιτεία να αναλάβει να ενημερώσει τον κόσμο. Είναι κάτι που είναι εφικτό, το έδειξε στον κορονοϊό, το έδειξε στην πανδημία και μπορεί κάλλιστα να το δείξει και σε άλλες περιπτώσεις. Και να προσθέσω επίσης ότι όσον αφορά τον δεύτερο στόχο, οι επιδόσεις χωρών οι οποίες είχαν οργανωμένα προγράμματα πληθυσμιακού ελέγχου σίγουρα τα πάνε καλύτερα όσον αφορά τους στόχους. Διότι ένα οργανωμένο πρόγραμμα μπορεί κανείς, όπως είπαμε, να το παρακολουθήσει καλύτερα, να ελέγξει την πορεία του και να κάνει διορθωτικές κινήσεις. Στην Ελλάδα δεν υπάρχει αυτό το πρόγραμμα αυτή τη στιγμή. Παρ' όλα αυτά, όπως αναφέραμε και σε προηγούμενο επεισόδιο σχετικά με τον προσυμπτωματικό έλεγχο, υπάρχουν προσπάθειες μέσω της δράσης του προλαμβάνω, για παράδειγμα, να έχουμε τελικά και εδώ ένα οργανωμένο πρόγραμμα. Άρα λοιπόν, όσον αφορά τον πρώτο πυλώνα, η πολιτεία πρέπει να δράσει, όπως είπε ο κύριος Αγοραστός, για να προωθήσει τον εμβολιασμό εναντίον του HPV. Όσον αφορά τον δεύτερο πυλώνα, επίσης η πολιτεία πρέπει να δράσει για να δημιουργήσει ουσιαστικά ένα πρόγραμμα πληθυσμιακού ελέγχου. Και όσον αφορά τον τρίτο πυλώνα, επίσης η πολιτεία πρέπει να δράσει, αλλά και η επιστημονική κοινότητα, για την εξασφάλιση της εφαρμογής της σωστής θεραπείας με τα καλύτερα αποτελέσματα και τις λιγότερες δυνατές επιπλοκές. Κρατώντας αυτό το πολύ σημαντικό μήνυμα για το κεντρικό ρόλο της πολιτείας προς την επίτευξη του στόχου της εξάλειψης του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας και κλείνοντας ουσιαστικά αυτόν τον κύκλο των 6 επεισοδίων του podcast HPV Διάλογοι, ο δρόμος προς την εξάλειψη του καρκίνου του τραχύλου της μήτρας,
θα ήθελα να σας πω αν υπάρχει κάποιο τελικό μήνυμα που θα ήταν σημαντικό να κρατήσουν όλα τα άτομα που μας ακούνε και για τη συνέχεια. Ναι, το πιο βασικό μήνυμα είναι ότι ο καρκίνος του τραχείλου της μήτρας είναι μια νόσος που μπορεί να προληφθεί, λέγαμε μέχρι τώρα. Τώρα πλέον μπορούμε να πούμε ότι είναι μια νόσος που μπορεί και να εξαλειφθεί. Και αυτό γίνεται με την προώθηση του HPV εμβολιασμού, με τον σωστό και αποδοτικό προσυμπτωματικό έλεγχο, αλλά και με την αποτελεσματική θεραπεία του διαιτητικού καρκίνου του τραχείλου της μήτρας. Αυτό είναι το βασικό μήνυμα όσον αφορά τη γνώση γύρω από το θέμα, την επιστημονική γνώση γύρω από το θέμα. Και το δεύτερο πολύ βασικό είναι ότι και αυτά τα τρία εργαλεία τα οποία έχουμε στη διάθεσή μας πρέπει να υποστηριχθούν διαχρονικά και συστηματικά από την ελληνική πολιτεία, ούτως ώστε να μπορέσουμε να φτάσουμε σε αυτόν τον στόχο, τον οποίο έχει περιγράψει εδώ και 6 χρόνια ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας. Ναι, τελειώνοντας θα ήθελα και εγώ να ξαναπώ ότι είναι η πρώτη φορά στην ιστορία της ιατρικής, όπως είπε και ο Γενικός Γραμματέας του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, ο Dr. Ghebreyesus, ότι η επιστήμη είναι σε θέση να εξαλείψει έναν καρκίνο. Αυτό είναι αλήθεια για τον καρκίνο του τραχείλου της μήτρας, αλλά αυτό το οποίο δεν το λέμε ακόμα, αλλά είναι στην σκέψη όλων, είναι ότι εμβολιαζόμενο ένα άτομο σε μικρή ηλικία εναντίον του HPV θα προφυλαχθεί από μία σειρά πιθανών καρκίνων που θα μπορούσαν να τον βρουν στη διάρκεια της ζωής του και από το πιο συχνό σεξουαλικά μεταδιδόμενο νόσημα που είναι τα κονδυλώματα. Μην ξεχνάμε ότι τα κονδυλώματα οφείλονται στον HPV. Είναι αυτή η νόσος η οποία είναι ένα στίγμα ιδιαίτερα μεταξύ των νέων γενεών και είναι κάτι το οποίο ταλαιπωρεί αφάνταστα αγόρια και κορίτσια. Λοιπόν, οι προσπάθειες που γίνονται από όλη την διεθνή κοινότητα προς την κατεύθυνση αυτή θα πρέπει να αγκαλιαστούν από τον καθένα μας και ο καθένας μας στον κύκλο του, δεξιά, αριστερά, τα παιδιά του, τα εγγόνια, τα ξαδέρφια, τους φίλους, να τους οδηγήσει στο να κάνουν χρήση αυτών των νέων δυνατοτήτων, ιδιαίτερα του εμβολιασμού, για να έχουμε αργότερα μια πολύ πιο υγιή κοινωνία. Οπότε ο καρκίνος του τραχείλου της μήτρας δεν μπορεί απλά να προληφθεί, μπορεί να εξαλειφθεί. Και να είναι μόνο στα βιβλία των φοιτητών ιατρικής. Τέλεια. Κύριε Αγοραστέ, κύριε Χατζησταματίου, σας ευχαριστώ πολύ για τη συζήτηση. Ευχαριστούμε πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε.